Επιστροφή στις νίκες για τον Άρη Αμφίκλειας. Το συγκρότημα του Θάνου Βέλιο επικράτησε το Άρη Θήβας με 61-52 εντός έδρας στο πλαίσιο της 15ης αγωνιστικής της ΑΕΣΚΑΣΕ. Αμφίροπη η πρώτη περίοδος με τους βιωτούς να προηγούνται με βραχία κεφαλή στο 10ο λεπτό 15-16. Στο δεύτερο δεκάλεπτο οι γηπεδούχοι βρήκαν λύση στην επίθεση και πήγαν στα αποδυτήρια για το ημίχρονο έχοντας προβάδισμα 7 πόντων 32-25. Η τρίτη περίοδος έκρινε ουσιαστικά το μάτς με τον Άρη Αμφίκλειας να προηγείται με 21 πόντους στο 30ο λεπτό 51-30. Στο τελευταίο δεκάλεπτο, ο Άρης Θήβας εκμεταλλεύτηκε τη χαλάρωση των γηπεδούχων και κατάφερε να μειώσει στους 5 πόντους 55-50 στα 2,5 λεπτά πριν τη λήξη. Στη συνέχεια, η ομάδα της Φθιώτιδας ανέκαμψε και έφτασε στην επικράτηση με τελικό σκορ 61-52. Κορυφαίος για τους νικητές ήταν ο Καρκατσούλης με 30 πόντους, ενώ από τον Άρη Θήβας ξεχώρισε ο Χαρατσής με 17. Για μας ήταν ένα παιχνίδι από την αρχή που θέλαμε πάρα πολύ να το κερδίσουμε. Είναι αφιερωμένη η νίκη στο Χαρατσί, στους τραυματίες μας γενικά, την ψυχάρα που χάσαμε δυστυχώς, στον coach που έχει γενέθλια, στον κόσμο που ήρθε να μας δει, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το διεκδικήσαμε από την αρχή, θεωρώ, το παιχνίδι, δεν αφήσαμε πολλά περιθώρια να αντιδράσει ο αντίπαλος. Στο τέλος χάσαμε λίγο το μυαλό μας, δεν είχαμε καθαρό μυαλό, παίρναμε βιαστικές επιθέσεις και κατάφερε ο Άρης Θήβας να γυρίσει το παιχνίδι. Κρατάμε τη δυναμικότητα που είχαμε στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού. Ένα ντέρμπι, ερχόμασταν από 3 ατυχή αποτελέσματα. Θέλαμε να επιστρέψουμε στις νίκες. Το ζητούμενο που ήταν η νίκη επιτεύχθη. Κατά διαστήματα παίξαμε καλό μπάσκετ, ελέγξαμε το παιχνίδι. Πήραμε διαφορές μετά το πρώτο νοθρό 5 λεπτό που είχαμε, που δεν έχω ξαναδεί την ομάδα μας να μπαίνει τόσο χαλαρά στο παιχνίδι, ειδικά στον τομέα της επίθεσης. Αυτό παίζει ρόλο σίγουρα και οι απουσίες που είχαμε, ότι είχαμε και 15 μέρες να παίξουμε παιχνίδι, οπότε πέσαν λίγο οι ρυθμοί μας. Μετά μέσα την άμυνα σφίξαμε, κάναμε ένα σερί 13-0, περάσαμε στο ημίχρονο μπροστά. Στο τρίτο δεκάλεπτο κάναμε πολύ καλό ξεκίνημα, πήραμε μια διαφορά 20 πόντων. Νομίζω το μάτι το διαχειριζόμασταν και αν δεν γινόταν μια φάση που θεωρώ σε ένα παιχνίδι που είναι στους 20 πόντους, 22, οδεύει προς το τέλος τα τελευταία 7 λεπτά και πάει να λήξει και είχαμε αυτή τη διαμάχη. Ευνόησε, δυστυχώς αυτές οι διαμάχες ευνοούν την ομάδα που είναι πίσω στο σκορ. Εμείς πήγαμε στο τρυπάκι και η διαφορά έπεσε στους 7 πόντους. Διαχειριστήκαμε το μάτς, πήραμε τη νίκη και κρατάμε τη νίκη από αυτό το μάτς που ήταν το ζητούμενο. Έχουμε πολύ δύσκολη συνέχεια, 3 εκτός έδρας παιχνίδια. Θα κοιτάξουμε μετά από αυτό τη νίκη να επιστρέψουμε και να συνεχίσουμε στα νικηφόρα αποτελέσματα. Και θέλω να ευχαριστήσω τους παίκτες μου για το δώρο που μου κάνανε, που σήμερα έχω τα γενέθλιά μου και κάνανε αυτή τη νίκη. Κάναμε μια πολύ σημαντική νίκη σήμερα. Ευχαριστώ πολύ τον κόσμο που ήρθε μαζικά στο γήπεδο και μας βοήθησε. Έχουμε μια δύσκολη σειρά αγώνων που είναι εκτός έδρας, 3 παιχνίδια. Ξαναπέζουμε εδώ πέρα 15 Μαρτίου. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε να κρατήσουμε την ομάδα ψηλά. Και πάλι ευχαριστώ τον κόσμο και τους χορηγούς μας για την υποστήριξή τους. Ο Λοκρός έφυγε με σημαντικό διπλό από την Εύβοια στο ντέρμπι του Βασιλικού, επικρατώντας την παράταση του ΓΑΣ με 78-69. Η κανονική διάρκεια είχε ολοκληρωθεί με 66-66. Μάτς ισορροπημένο στη μεγαλύτερη διάρκεια, με συνεχείς εναλλαγές στο σκορ, αλλά καμία ομάδα να μην μπορεί να πάρει το πάνω χέρι με μεγάλη διαφορά. Ο Λοκρός ήταν μπροστά στο σκορ στη μεγαλύτερη διάρκεια του πρώτου μέρους, με το ΓΑΣ Βασιλικού να αντιδρά και με σερί 8-0 να κλείνει το ημίχρονο με μικρό προβάδισμα. Αρκετές οι εναλλαγές στο σκορ στη συνέχεια, με το ΓΑΣ Βασιλικού να φτάνει τη διαφορά στο συν 10 στο 34, αλλά το Λοκρό να απαντάει μειώνοντας αρχικά σε 63-62 με τον Μπάσα και να προηγείται με 66-65, 28 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη, με δίποντο του ανέστημά του. Ο ΓΑΣ Βασιλικού στην τελευταία του επίθεση κέρδισε φάουλ, ο Αγγελέτος ευστόχησε στη μία από τις 2 βολές και ο αγώνας με το σκορ 66-66 οδηγήθηκε στην παράταση. Η ομάδα της Φθιώτιδας, πιο ψύχρεμη στον έξτρα χρόνο, με ένα τρίποντο του Στεργίου πήρε διαφορά 6 πόντων και τελικά έφτασε άνετα στη νίκη με 78-69. Τα δεκάλεπτα 20-21, 36-35, 53-48, 66-66 κανονική διάρκεια, 69-78 στην παράταση. Ο Αγγελέτος με 16 πόντους ήταν πρώτο σκόρερ του ΓΑΣ Βασιλικού, Πάσας με 27 και Ανέστης Μάτος με 23 σημείωσαν τους 50 από τους 78 πόντους της ομάδας τους. Καταρχήν περιμέναμε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι όπως και ήταν, που πήγε στην παράταση. Παίζαμε με μια ομάδα που έπαιζε την κατηγορία της νομίζω σήμερα. Έχουμε παίξει πάρα πολύ καλά. Καταρχήν αξίζουν συγχαρητήρια στα παιδιά.
δώσανε τα πάντα, όπως και εμείς. Είμαστε, όπως βλέπετε, μια ομάδα με, το έχουμε ξαναπεί, 11 παιδιά που είναι από την Ανταλάντη. Έχουμε μόνο ένα παιδί που έχω ξαναπεί ότι είναι η οικογένειά μας, τον Κώστα Στεργίου, τόσα χρόνια εδώ πέρα. Και τώρα προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα κορμό για του χρόνου, να ανταπεξέλθουμε. Και αυτό που με ευχαριστεί πάρα πολύ είναι ότι και παίζουμε ωραίο μπάσκετ και το ευχαριστιόμαστε. Και έχουμε χάσει 2 παιχνίδια στον Πόντο. Ένα παιχνίδι στην ΤΕΑ την προηγούμενη εβδομάδα που το χάσαμε με buzzer beater και ένα παιχνίδι στην Παπέλ, και τα 2 εκτός έδρας. Που αν είχαμε κερδίσει αυτά τα παιχνίδια, αυτή τη στιγμή θα ήμασταν στην τριάδα. Θα συνεχίσουμε τη δουλειά που κάνουμε. Ελπίζουμε τα αποτελέσματα στο επόμενο διάστημα να είμαστε λίγο πιο τυχεροί και να βρεθούμε ακόμα πιο ψηλά.